Η νέα Insta360 κυκλοφόρησε και εμείς είμαστε εδώ να κάνουμε ένα preview πριν τη δείξουμε αναλυτικά στο κανάλι, γιατί φυσικά περιμένουμε να έρθει. Πάμε! Το πρώτο πράγμα που αντικρίζουμε, παιδιά, μόλις ανοίξουμε την ιστοσελίδα της Insta360 από σήμερα, είναι η καινούρια Luna. Insta360 Luna, λοιπόν, πάμε μέσα να δούμε περισσότερες πληροφορίες για την καινούρια κάμερα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η καινούρια Insta360 Luna Ultra co-engineered με τη Leica, κορυφαίος κατασκευαστής φακών. Τώρα όποιος λίγο ασχολείται γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Ο σχεδιασμός της κάμερας είναι εδώ πέρα, τον βλέπουμε, βγαίνει σε δύο χρώματα, άσπρο και γκρι. Και το πρώτο που μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση, το οποίο το είχα δει βέβαια και σε άλλα preview βίντεο, είναι ότι η οθόνη είναι αποσπόμενη μαζί και με κάποια κουμπιά, άρα αυτό γίνεται ένα αποσπόμενο χειριστήριο. Φοβερά καινοτόμο, γιατί έτσι μπορούμε να καδράρουμε ακόμα και όταν είμαστε, ξέρω εγώ, 1-2 μέτρα, 3 από την κάμερα, μπορούμε να καδράρουμε με αυτό το χειριστήριο και να έχουμε την τέλεια λήψη. Πάμε παρακάτω, να δούμε τι γίνεται. Leica lens, 1 ίντσα 8K, Dolby Vision. Παιδιά, έχω δει βίντεο από την καινούργια κάμερα της Insta360, τη Luna. Είναι απίστευτη η ποιότητα εικόνας, δεν μπορώ. Θα το δούμε όταν μου έρθει στα χέρια. Η Insta360 είναι ήδη στη διαδικασία, με ενημερώσανε και θα στείλουν στο κανάλι για να τη δείξουμε, για να τη δείτε όλοι. Η κάμερα είναι, η ποιότητα της εικόνας είναι αλλού. Πραγματικά είναι αλλού και ξέρετε πολύ καλά ότι είμαι πάντα συγκρατημένος γενικότερα, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση είδα κάτι το οποίο είναι πραγματικά αλλού. Pro Grade Telephoto Lens, έχει δύο φακούς απάνω, 3-axis stabilization, εντάξει, προφανώς αυτό το βλέπουμε και από το σχήμα, και AI Power Drip Track, άρα έχει και AI Tracking για να μας κάνει track, και φυσικά 10-bit color και D-Log, L-Log όπως το λένε εδώ. Leica lens 1 ίντσα 8K aperture 1,8, καλό. Από χαρακτηριστικά, παιδιά, είμαστε σε άλλο επίπεδο. Ο telephoto lens, που είναι ο δεξής φακός, 1 προς 1,3 ίντσες με 2 το F, το aperture δηλαδή, up to 12 επί zoom. 1 επί, 2 επί, μας δείχνει, έχουν κάνει φοβερή παρουσίαση εδώ στην ιστοσελίδα, σας προτείνω να μπείτε να δείτε. Cinematic quality βέβαια, τα χρώματα φαντάζομαι θα είναι φανταστικά. 4K 120 frames για slow motion, και εδώ μπορούμε να πετύχουμε πολλά εντυπωσιακά πλάνα. Να πούμε ότι η Insta360 Luna Ultra είναι μια κάμερα η οποία δεν είναι action cam, δηλαδή δεν είναι όπως είναι η GoPro Mission 1, είναι διαφορετική. Εδώ πέρα στοχεύουμε περισσότερο στο cinematic, έχουμε και το gimbal, οπότε έχουμε καλύτερη ποιότητα και γενικώς έχουμε καλύτερη απόδοση χρωμάτων και εικόνας σε όλους τους διαφορετικούς φωτισμούς, πρωί, μεσημέρι, απόγευμα, βράδυ κτλ. Είναι άλλη κατηγορία από την GoPro Mission 1, μην τα μπερδεύουμε. Εδώ πέρα μας λέει για τον επεξεργαστή, Low Light Performance, και ό,τι βλέπετε εδώ πέρα ισχύει, μπορώ να σας το επιβεβαιώσω, αλλά θα το δούμε και όταν έρθει στο κανάλι από πρώτο χέρι. Και πάμε εδώ σε αυτή τη φοβερή καινοτομία, Monitor and Control All in One, με αποσπόμενο, παιδιά, όλο αυτό το monitor δηλαδή και το χειριστήριο, το control, αποσπόμενο την κάμερα. Φοβερή καινοτομία, φοβερή, πραγματικά φοβερή. Και όπως βλέπετε εδώ μπορείς να χειρίζεσαι την κάμερα από μακριά και να καδράρεις έτσι ώστε να πετυχαίνεις την τέλεια λήψη. Μέχρι 20 μέτρα γράφει εδώ. Τι λέτε ρε παιδιά. Εδώ μας δείχνει τη δυνατότητα που έχει να κάνει zoom σε ένα κάδρο, και όπως βλέπετε 200 MP Scenic Panorama Clarity in every scene. 2 προς 1 σινεμά, δηλαδή παίρνεις αυτή την εικόνα και μπορείς να καδράρεις. Κοιτάξτε εδώ κατάσταση και καθαρότητα. Ό,τι βλέπετε εδώ, ναι μεν τα κάνουμε preview τώρα, αλλά θα τα δούμε και από πρώτο χέρι και θα τα δοκιμάσουμε. Portrait videos είναι αυτό που σας έλεγα, με το θόλεμο από πίσω, το μπουκέ όπως λέγεται, το οποίο αλλάζει τελείως την οπτική. Φοβερά πράγματα. Και low light εκεί πέρα που οι περισσότερες κάμερες δυσκολεύονται. Εδώ από ό,τι φαίνεται θα έχουμε άριστη ποιότητα νυχτερινών πλάνων. Εδώ πέρα έχουμε τα προφίλ της Leica που έχει βάλει το χεράκι της αυτή η πολύ γνωστή εταιρεία, αυτός ο πολύ γνωστός κατασκευαστής, με χρώματα τα οποία είναι branded από τη Leica. Και άλλα εδώ 37 MP Ultra Photo, Grade like a Pro, φυσικά
μας δίνει και έτοιμα LUTs για να κάνουμε το grade εύκολα, το color grade εύκολα, δηλαδή αν τραβήξουμε 10 bit D-Log ή L-Log όπως το λέει εδώ, κατευθείαν κατεβάζουμε τα LUTs που μας δίνει η Insta360, τα περνάμε στο editing software και έχουμε χωρίς δυσκολία graded footage έτοιμο για να ανέβει, έτοιμο για να το χρησιμοποιήσουμε χωρίς να κάνουμε εμείς. Φυσικά αυτό απευθύνεται σε χειριστές οι οποίοι δεν έχουν μεγάλη εμπειρία στο color grading, βάλτε και μένα μέσα σε αυτό, χρησιμοποιώ LUTs και εγώ. Οι χειριστές οι οποίοι έχουν εμπειρία σε color grading είμαι σίγουρος ότι θα προτιμήσουν να κάνουν μόνοι τους το color grading, αλλά εδώ μας δίνει μια πολύ καλή, γιατί παιδιά με το D-Log ή L-Log όπως το λέει εδώ, το dynamic range και το πόσο καθαρότερη είναι η εικόνα κάνει μεγάλη διαφορά. Οπότε να το χρησιμοποιείτε όπου μπορείτε και φυσικά υπάρχουν εταιρείες που βγάζουν τα LUTs τα οποία μπορείτε να τα βάλετε μέσα και έτοιμα να κάνετε color grade χωρίς να χρειαστείτε εσείς να κάνετε ιδιαίτερα πράγματα. Φυσικά θα βγουν και μικρόφωνα για την καινούργια Luna, τα οποία θα είναι συμβατά με τη συγκεκριμένη κάμερα. Τώρα θα δούμε αν υπάρχει συμβατότητα και με άλλα μικρόφωνα, αυτό θα το δούμε, αλλά έχει και τα δικά της τα οποία μπορείς να αλλάζεις και τα σχήματα αν δεν κάνω λάθος. Μπαταρία 4 ώρες, 47 GB εσωτερική μνήμη, σημαντικά αυτά τα στοιχεία και όπως βλέπετε εδώ θα υπάρχουν και διάφορα άλλα αξεσουάρ, θα μπορούμε να τις στερεώνουμε απάνω μας για να λειτουργεί σαν, τι λέτε ρε παιδιά, έχει βάλει αισθητήρα στο αυτί του και γυρνάει μαζί με το κεφάλι του η κάμερα. Φοβερές καινοτομίες. Και φτάσαμε στο τέλος της παρουσίασης της κάμερας, αλλά δεν έχει τελειώσει το βίντεο ακόμα, γιατί τώρα πάμε στο σημαντικότερο. Πάμε πόσο θα μας κοστίσει η Insta360 Luna. Λοιπόν, έχουμε Standard Bundle και Creator Bundle. Το Standard είναι Protective Cover, η κάμερα, ένα λουράκι και thread handle. Είναι για να το βάζουμε απάνω σε τρίποδο. Και το Creator Bundle έχουμε την κάμερα θήκη, το τέτοιο, αλλά έχουμε Mic Pro Transmitter, Battery Handle, δηλαδή έξτρα μπαταρία, θικούλα και Wide Angle Lens, Extra Included Accessories. Όλα αυτά, μάλιστα. Για να πάμε λίγο παρακάτω. Έχει και κάποια άλλα αξεσουάρ. Έχει αυτό που είδαμε για το λαιμό, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Και το POV Head Tracker είναι αυτό που είδαμε πριν από λίγο, που το βάζει στο κεφάλι και γυρίζει η κάμερα ανάλογα με τις κινήσεις του κεφαλιού. Και mini fill light και φωτάκι. Πάμε να δούμε όμως τα σημαντικά. Buy now. Για να δούμε τι γίνεται. Και είμαστε εδώ τώρα. Insta360 Luna Ultra Cosmic Black Standard Bundle. Είναι η απλή έκδοση ας πούμε. Έχει και άσπρο. Αλλά μάλλον δεν είναι ακόμα διαθέσιμο. Μάλλον. Πάμε λοιπόν να δούμε 729 ευρώ παιδιά το Standard Bundle για να αποκτήσουμε την Insta360 Luna Ultra και έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε και Insta360 FlexiCare 2 χρόνια. Αυτό φανταστείτε το κάπως σαν το Care. Γενικότερα σε περίπτωση που πάθουμε κάποιο ατύχημα κτλ. Μας καλύπτει για 2 χρόνια. Είναι στα 83,99, το έχουν βγάλει προσφορά φαίνεται με την κυκλοφορία της Insta360 Lunar. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω μπορούμε να βρούμε όλες τις τιμές. Standard Bundle, Creator Bundle, το οποίο είναι το πιο ακριβό από ό,τι καταλαβαίνω, 929 ευρώ και είναι και recommended γιατί έχει αυτά τα πολλά αξεσουάρ, έχει και μικρόφωνο απάνω και θικούλα βέβαια. Θικούλα και το άλλο έχει προστατευτική θήκη, αλλά από ό,τι κατάλαβα είναι σκληρή. Ναι, είναι η σκληρή, είναι η πλαστική, ενώ αυτό έχει και θικούλα μέσα για να βάζουμε και τα υπόλοιπα. Endurance Bundle με μπαταρία και θικούλα, χωρίς μικρόφωνο, στα 831 και έχει και κάποια άλλα bundles τα οποία θα κυκλοφορήσουν και ακόμα δεν είναι διαθέσιμα. Λίγες μέρες λοιπόν υπομονή μέχρι να έρθει η Insta360 Luna Ultra στο κανάλι και να αρχίσουμε να την δείχνουμε και να την τεστάρουμε διεξοδικά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχολεία από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!